Και πάλι κοντά σας φίλες και φίλοι, και τελικά έπρεπε να χαθεί ένα παιδί για να αποφασίσουν να βάλουν ένα φανάρι εκεί στη Βουλή να λύσουν το πρόβλημα. Έχουμε λοιπόν, κύριε Μαδιά, πρόταση της τροχέας επιτέλους να μπει ένα φανάρι το οποίο αποτελεί πληγή ετών εκεί το σημείο. Είναι πάρα πολλά χρόνια που στρίβουν εκεί τα επιστημιακά αυτοκίνητα και θέλω να τονίσω το εξής. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι η δική μας εκπομπή από την πρώτη στιγμή πρωτοστάτησε στις αποκαλύψεις και στα ρεπορτάζ όσον αφορά στην παρανομία. Ο κύριος Μαδιάς ήταν μάρτυρας μιας από τις εκπομπές που κάναμε. Βεβαίως. Είχατε βγει ζωντανά, τα εξηγήσαμε, τα είπαμε στον κόσμο πολύ ξεκάθαρα και μάλιστα το βίντεο το οποίο προβλήθηκε ήταν, που ήρθε στη δημοσιότητα, ήταν η απόδειξη όλων των ρεπορτάζ μας. Της παρανομίας δηλαδή του οδηγού. Θα ήθελα, κύριε Μαδιά, πριν μας εξηγήσετε τι έχει γίνει εκεί, θα ήθελα να δούμε ένα βίντεο με το τι έχουμε πει μέχρι σήμερα και τη νέα εξέλιξη με το φανάρι. Προσωρινό στόπ, παρουσία ημίτροχο νόμου, έβαλε η Βουλή στην είσοδο αυτοκινήτων που κινούνται επί της Βασιλής Σοφίας προς το Σύνταγμα, μετά το τροχαίο που στήχησε τη ζωή στον 23χρονο Ιάσονα. Παράλληλα, την τοποθέτηση φαναριού που θα ρυθμίζει την κυκλοφορία οχημάτων που έρχονται από το Χίλτον με κατεύθυνση εντός της Βουλής, προτείνει η Διεύθυνση της Τροχέας με έγγραφο που έστειλε πριν λίγες μέρες στην περιφέρεια Αττικής. Σύμφωνα με τον πρόεδρο της Βουλής, Κώστα Τασούλα, η Βουλή έχει απευθυνθεί τρεις φορές έως τώρα σε τροχέα και περιφέρεια για την αντιμετώπιση του προβλήματος της κυκλοφορίας στο συγκεκριμένο σημείο, χωρίς αποτέλεσμα. Από τη Βουλή μάθαμε ότι έχει υποβάλει επίσημα αιτήματα για να διευθετηθεί εδώ το σημείο, να δοθεί μια λύση προς την περιφέρεια το 12, το 14 και το 20. Τίποτα δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα, με αποτέλεσμα να έχουμε αυτό το τραγικό τροχαίο δυστύχημα. Η εκπομπή T-Live από την πρώτη στιγμή έριξε φως στις συνθήκες κάτω από τις οποίες έγινε το δυστύχημα που στέρισε τη ζωή στον 23χρονο, με απευθείας συνδέσεις και αυτοψίες στο σημείο. Δεν υπάρχει λοιπόν στο σημείο τροχονόμος ο οποίος να δώσει εντολή προκειμένου να στρίψει το αυτοκίνητο και να κόψει την κυκλοφορία. Κατά συνέπεια, ο 23χρονος Ιάσονας νομίμως ανεβαίνει την άνοδο από την αριστερή πλευρά και νομίμως περνάει το φανάρι, διότι το φανάρι είναι πράσινο. Η παρανομία γίνεται από τον αστυνομικό όταν στρίβει αριστερά και χτυπάει πια το άτυχο το παλικάρι 23 ετών, ο οποίος μάλιστα είναι και κλινικά νεκρός. Το οπτικό υλικό το οποίο ελήφθη από κάμερα που βρίσκεται στη Βουλή και κατέγραψε καρέ-καρέ τη σύγκρουση, επιβεβαιώνει το ρεπορτάζ. Σε αυτό φαίνεται το υπηρεσιακό όχημα το οποίο βρισκόταν στην κάθοδο της Βασιλής Σοφίας με κατεύθυνση προς το Σύνταγμα να έχει σταματήσει στην αριστερή λωρίδα με πρόθεση να μπει στον προαύλιο χώρο της Βουλής. Αυτό, σύμφωνα με πληροφορίες, ήθιστε να γίνεται με τη συνδρομή τροχονόμου. Όμως, στο σημείο δεν υπάρχει τροχονόμος. Το υπηρεσιακό όχημα στρίβει προς την πλαϊνή είσοδο της Βουλής. Ένα ταξί καταφέρνει να το προσπεράσει. Αλλά δεν υπάρχει οπτική επαφή του άτυχου Ιάσονα με το αυτοκίνητο της ασφάλειας που, όπως από χθες έχουμε πει, στρίβει παρανόμως. Τη στιγμή που οι μπροστινές ρόδες του υπηρεσιακού οχήματος έχουν μόλις πατήσει στο πεζοδρόμιο της Βουλής, η μοτοσικλέτα με τον 23χρονο προσκρούει την πίσω δεξιά πλευρά του. Στρίβει, όπως βλέπετε εδώ στο γράφημα, το συνοδευτικό. Ο μοτοσικλετιστής έχει φύγει πίσω από το ταξί. Προφανώς το ταξί κρύβει την θέα και στον μοτοσυκλετιστή δεν βλέπει ενδεχομένως το συνοδευτικό που παρανόμως, όπως μας λέει ο Θεοδός, έχει στρίψει από εκεί. Στρίβει λοιπόν για να μπει μέσα στο πάρκινγκ. Την ίδια στιγμή σηκώνεται και η μπάρα εισόδου της Βουλής. Στις 17 Μαρτίου η εκπομπή T-Live έκανε και δεύτερη αυτοψία στο σημείο του τραγικού δυστυχήματος. Την ώρα της ζωντανής σύνδεσης με πραγματογνώμονα τροχαίων ατυχημάτων, η κάμερα απαθανάτησε οδηγό να κάνει την ίδια ακριβώς παρανομία με αυτήν που κόστισε τη ζωή στον 23χρονο Ιάσονα. Αυτή την ώρα δηλαδή συνεχίζουν τα οχήματα που μπαίνουν αυτό στο πάρκινγκ της Βουλής να παρανομούν. Δηλαδή συνεχίζει αυτή την ώρα να μην υπάρχει τροχονόμος και κάνουν ακριβώς το ίδιο που προκάλεσε το δυστύχημα και στρίβουνε. Και χθες είχες καταγράψει, Γιώργο, αυτοκίνητο το οποίο έστριβε παράνομα. Και σήμερα το ίδιο έγινε και βλέπω πίσω αστυνομικούς που στέκονται. Δεν είναι κανένας από αυτούς της τροχέας
Δηλαδή υπάρχει φύλαξη που έχουν πίσω. Είναι αστυνομική της Βουλής. Δεν υπάρχει κάποιος από την τροχέα να ρυθμίσει την κυκλοφορία. Συνεχίζεται η παρανομία. Δεν μάθαμε δηλαδή. Βλέπω δίπλα τα λουλούδια που έχουν αφήσει κάποιοι για τον Ιάσονα. Τώρα βγαίνει, συνεχίζουμε να στρίβουμε κι άλλοι. Η προανακριτική διαδικασία από την τροχέα Αθηνών για το τροχαίο στη Βουλή συνεχίζεται. Κύριε Παδιά, πριν συνεχίσουμε και μας εξηγήσετε και μας δώσετε περισσότερες λεπτομέρειες για το τι αναμένεται να γίνει και πώς έγινε το τροχαίο, θέλω να πω τα εξής. Αυτό που είδατε είναι όλη η αλήθεια. Είναι οι αποκαλύψεις και το ρεπορτάζ της εκπομπής μας από την πρώτη μέρα του τροχαίου. Εμείς δεν είχαμε το βίντεο ακόμα. Όταν εμείς καταγγείλαμε από την πρώτη στιγμή την παρανομία του υπηρεσιακού, δεν υπήρχε το βίντεο. Από το ρεπορτάζ το καταγγείλαμε. Από το ρεπορτάζ το αποκαλύψαμε. Και θέλω να πω το εξής. 3 ολόκληρες μέρες ασταμάτητα προσπαθήσαμε να καταγγείλουμε τις εγκληματικές συμπεριφορές εκεί. Στυλιτεύσαμε την εγκληματική συμπεριφορά του οδηγού του υπηρεσιακού. Θέλω να ρωτήσω εσάς τους νοήμονες ανθρώπους. Υπάρχει περίπτωση ένας δημοσιογράφος την τέταρτη μέρα να βγει ξαφνικά και όσα υποστήριζε κάθε μέρα, κάθε μέρα με αποκαλύψεις και ρεπορτάζ, να αποφασίσει να τα ανατρέψει πληρώς. Ειλικρινά. Είναι πολύ σαφές αυτό που είπαμε και αυτό που λέμε και σήμερα και αυτό που λέμε κάθε μέρα. Κάποιοι λοιπόν, στοχοποιώντας, με διάθεση ανθρωποφαγίας, με διάθεση κυρίως διαστρέβλωσης της αλήθειας στα social media, όχι επίσημα μέσα μαζικής ενημέρωσης, με κύρος, στα social media. Κάποιοι λοιπόν τι κάνανε, πήρανε μία φράση όσον αφορά την ταχύτητα του βίντεο, Και όχι της μοτοσυκλέτας. Και πήραν το δικό μου άγχος, γιατί όταν κάθε μέρα καταγγέλλω τον οδηγό του υπηρεσιακού, έβγαλε ένα άγχος, μήπως προβάλλουμε ένα βίντεο που εμείς δεν έχουμε ελέγξει, που η ταχύτητά του είναι πιο γρήγορη από την πραγματική. Του βίντεο. Και κράτησα του βίντεο. Και κράτησα επιφυλάξεις για το βίντεο. Για να προστατεύσω το παιδί. Και πράγματι αυτό το πρώτο βίντεο, σύμφωνα με πληροφορίες, το πρώτο, ήταν πιο γρήγορη ταχύτητα. Λοιπόν, έτσι ήταν πιο γρήγορο. Φαίνεται να είναι πιο γρήγορο. Έτσι φαίνεται. Κάποιοι λοιπόν τι κάνανε με γκεμπελικό τρόπο, με στόχευση, τι κάνανε, πήρανε τα όσα είπα και είπαν, έγραψαν. Κοιτάξτε το βίντεο, Στεφανίδου λέει ότι φταίει το παιδί. Λοιπόν, εσείς που ξέρετε την αλήθεια, που βλέπετε την αλήθεια, που διακρίνετε την αλήθεια, εσείς λοιπόν, σας καλώ, επειδή θα το ανεβάσουμε τώρα όλο αυτό το βίντεο και αυτά που λέω και αυτά που υπόθηκαν στα social media, σας καλώ λοιπόν να κοινοποιήσετε την αλήθεια. Να κοινοποιήσετε λοιπόν το βίντεο της αλήθειας και όχι το βίντεο της στοχοποίησης και της ανθρωποφαγίας και της διαστρέβλωσης. Αυτά, πάμε τώρα παρακάτω, μην μένουμε σε αυτό. Να μείνουμε λίγο. Ναι. 30 δεύτερα, ναι, πάνω σε αυτό. Λοιπόν, μπορεί να προκύψουν και άλλα βίντεο, υπάρχουν και άλλα βίντεο. Εμείς θα αναζητηθούν και βίντεο, ναι, από την πλατεία Συντάγματος προς την Ανηφορά για να βρούμε την ταχύτητα. Είναι ένας απλός μαθηματικός τρόπος. Ορίζομαι δύο σημεία, μετράμε το χρόνο για να καλύψει τα δύο σημεία η μοτοσυκλέτα και βγάζουμε την ταχύτητα. Κύριε Μαδιά, να σας πω κάτι. Η ταχύτητα παίζει μόνο το ρόλο των εντυπώσεων. Γιατί είτε πήγαινε με 20 χιλιόμετρα το μηχανάκι, είτε πήγαινε με 30, είτε πήγαινε με 40, δεν παίζει ιδιαίτερο ρόλο, διότι ο αστυνομικός είναι παράνομος. Από την μακρόχρονη εμπειρία μου, κυρία Τατιάνα, στα δικαστήρια, η ταχύτητα μπορεί να αποτελέσει ένα έλασον θέμα μπροστά σε μια μείζωνα πραγματικότητα. Ακριβώς. Ποια παρανομία. Πάμε να δούμε την πραγματικότητα στο Όμως, βίντεο. Όμως, να σας πω για την ταχύτητα, θα πρέπει να βρούμε και άλλα βίντεο, που υπάρχουν και άλλα βίντεο. Όσο πιο κοντά είναι η κάμερα που τραβάει το βίντεο, ναι, τόσο μεγαλύτερη παραπλανητικά δείχνει ότι ήταν η ταχύτητα της μοτοσυκλέτας. Πάμε λοιπόν να δούμε, και αυτό τονίσαμε την Παρασκευή, πάμε να δούμε τι κατέγραψε το βίντεο. Λοιπόν, το βίντεο καταγράφει τον οδηγό της μοτοσυκλέτας, ο οποίος έστω και την τελευταία στιγμή έχει αριστερά του τον όγκο του ταξί, δεν βλέπει την επικίνδυνη αντικανονική
κίνηση προς τα αριστερά του ΙΧ εγκλωβίζεται κυριολεκτικά και δεν μπορεί σε καμία περίπτωση ούτε να τροχοπεδήσει, να προβεί σε καμία ενέργεια αντίδρασης. Ούτε να τροχοπεδήσει, αλλά ούτε να κάνει ελιγμό προς τα αριστερά, γιατί προς τα αριστερά, όπως το βλέπουμε τώρα αυτή τη στιγμή, έχει τον όγκο του ταξί. Δηλαδή υπάρχει ένας απόλυτος ευνηδιασμός μέσα στην κανονικότητα που εκινείται η μοτοσυκλέτα. Ο ευνηδιασμός, ποιος άλλος είναι? Επειδή η μπάρα εδώ είναι κλειστή, αυτός κάνει την πρώτη παρανομία που στρίβει εδώ, χωρίς να υπάρχει τροχονόμος. Όταν έρχεται εδώ, επειδή είναι κλειστή η μπάρα, φρενάρει. Επιβραδύνει. Σταματάει, επιβραδύνει. Καθώς επιβραδύνει λοιπόν και έρχεται το παιδί από εδώ, δεν έχει το χρόνο να αντιδράσει. Μα δεν έχει ελεύθερο χώρο να κινηθεί. Κοιτάξτε τώρα, ένα δέκατο του δευτερολέπτου του. Αν η μπάρα ήταν ανοιχτή και δεν είχε επιβραδύνει το υπηρεσιακό το όχημα, άρα θα ήταν πιο μέσα, σε πιο κοντινή απόσταση από την μπάρα και θα μπορούσε με ασφάλεια η μοτοσυκλέτα να κινηθεί. Ακριβώς. Ανεξάρτητα από την παράβαση και την παρανομία κίνησης. Επίσης, φαντάζομαι ότι το παιδί, βλέποντας ότι δεν μπορούσε να δει το όχημα, γιατί ήταν το ταξί μπροστά του. Έτσι. Δεν είχε προφανώς το ταξί του έκρυβε την ορατότητα. Ακριβώς. Αλλά ακόμη και όταν το είδε, πού να φανταστεί ότι αυτό θα σταματήσει μέσα στη μέση του δρόμου? Σε καμία περίπτωση. Τι γίνεται τώρα? Συνεχίζω το σκεπτικό, το σωστό το δικό σας που είπατε για την μπάρα. Ναι. Τι γίνεται, τι είδαμε και τι δεν είδαμε στο βίντεο? Να, τώρα στο βίντεο δεν βλέπουμε την παρουσία που όφελε μέσα σε αυτή την παραβατικότητα κίνησης των οχημάτων προς τα αριστερά. Σε μόνιμη βάση, κυρία Τατιάνα, έπρεπε να είναι ο τροχονόμος, να πετάγεται αμέσως ο τροχονόμος για οποιοδήποτε όχημα μέσα στο δρόμο για να κάνει τη σωστή ρύθμιση της κυκλοφορίας. Εδώ δεν υπάρχει κανένας τροχονόμος. Αυτό ήταν και η αιτία που δεν άνοιξε την μπάρα, επιβράδυνε το όχημα κλείνοντας οριστικά την αρχική κατεύθυνση της μοτοσυκλέτας και έτσι έγινε το ατύχημα. Τώρα, εγώ έχω πάει με 4-5 κανάλια στον τόπο του ατυχήματος. Έχω μείνει αρκετό χρόνο εκεί πέρα. Τι κάνουν? Υποθέτω πιθανολογώ βάσιμα ότι με κάποια επικοινωνία γίνεται η επαφή των οδηγών που θέλουν να στρίψουν αριστερά για να μπουν στον προάβλιο χώρο της Βουλής. Όταν περνάνε σημαντικά πρόσωπα, πετάγεται ο τροχονόμος. Αρχηγή όταν κομμάτων. Δεν περνάνε σημαντικά, σκοτώνεται κόσμος. Ναι, όταν έτσι περνάνε απλά υπηρεσιακά και απλοί βουλευτές, δεν πετάγεται ο τροχονόμος. Μπαίνουν με ευθύνη δική τους και με δικό τους κίνδυνο. Εγώ θα έλεγα και το εξής. Εσείς όταν πήγατε αυτές τις μέρες και κάνατε τις αυτοψίες, όταν κάναμε μαζί την εκπομπή που με είδατε να φωνάζω στο βίντεο, συνεχιζόταν αυτό το πράγμα? Έξι μέρες μετά το θάνατο του παιδιού. Είδατε. Και έπρεπε οι υπεύθυνοι να σεβαστούν το θάνατο του παιδιού και από την πρώτη στιγμή να απαγορεύσουν να κινούνται με αυτόν τον τρόπο τα οχήματα. Υπάρχει και άλλος τρόπος, κυρία Τατιάνα, να πηγαίνουν όλο ευθεία κάτω, να κάνουν μισή στροφή στην πλατεία Συντάγματος και από την οδό Βουλής να μπαίνουν κατευθείαν, γιατί υπάρχει έτσι και άλλη είσοδο. Έτσι όπως θα πήγαινε ο απλός πολίτης. Ο απλός πολίτης για να στρίψει θα έπρεπε να κάνει τον κύκλο της πλατείας Συντάγματος. Αυτοί εδώ βαριούνται. Και επειδή βαριούνται, έχασε ένα παιδί τη ζωή του. Ο χρόνος είναι 2,5. 2,5 λεφτά. Και το τελευταίο, το πιο σημαντικό. Θα ήθελα, επειδή είμαι τόσα χρόνια μέσα στο κοινωνιακό γίγνεσθε, στο χώρο του τροχαίου ατυχήματος, φανταστείτε, κυρία Τατιάνα, όταν η υπεύθυνη, υπάρχει Εθνική Επιτροπή, Κοινοβουλευτική Επιτροπή σε θέματα οδικής ασφάλειας. Όταν αυτοί οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν με αυτόν τον τρόπο που στο πλέον σημαντικό σημείο, το πιο εμβληματικό σημείο της χώρας μας, ποια είναι? Η Βουλή. Βεβαίως. Εκεί χτυπάει η καρδιά της χώρας. Όταν γίνονται τέτοιες καταστάσεις, που στη Βουλή, απ' έξω από τη Βουλή, στην είσοδο της Βουλής, φανταστείτε τι γίνεται σε μια απομακρυσμένη αλλού περιοχή, το τι γίνεται αλλού και το πόσο χαζά σκοτώνονται ο κόσμος σε αυτό το τροχαίο ατύχημα που δεν σωστά έπρεπε ποτέ, μα ποτέ, να συμβεί. Κύριε Μαδιά, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πολύτιμη βοήθειά σας και εγώ την προηγούμενη ευχαριστώ φορά όταν το παρουσιάσαμε μαζί, χωρίς να έχουμε, χωρίς να έχουμε δει το βίντεο. Επιβεβαιωθήκατε και εσείς και εμείς και σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, για